Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω την αυθεντική λαγάνα χωρίς ζύμωμα που ανέβασα στις 8 Δευτέρου του 2020. Είναι φανταστική, είναι σαν κουλούρι, είναι αλάδοτη, έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 500 γραμμάρια νερό χλιαρό, εάν τη φτιάξετε τώρα. Εάν η συγκεκριμένη συνταγή μπαίνει και στο ψυγείο αν θέλετε το βράδυ και το κάνετε την επόμενη μέρα το πρωί. 2 φακελάκια μαγιά, 40 γραμμάρια ζάχαρη. Έχετε τη δυνατότητα αυτή που σας είπα πριν να τη φτιάξετε το βράδυ, να τη βάλετε στο ψυγείο και να την τελειώσετε την επόμενη μέρα το πρωί. Σε άλλη περίπτωση, αν θέλετε να την κάνετε τώρα, βάζετε λίγο νεράκι χλιαρό και γίνεται κατευθείαν. Λοιπόν, ανακατεύουμε λίγο. Θα βάλουμε 700 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και 15 γραμμάρια αλάτι. Ανακατεύουμε καλά. Θα χρειαστούμε άλλα 100 γραμμάρια αλεύρι, έτσι, το οποίο θα το βάλουμε μετά για να διορθώσουμε το ζυμάρι μας. Γιατί τώρα το ζυμαράκι κολλάει, το βλέπετε. Καθαρίζουμε με μια σπατουλίτσα λίγο τις άκριες. Θα βάλουμε μεμβράνη. Προσέξτε τώρα. Εάν θέλετε, όπως είπαμε, να τη βάλετε στο ψυγείο σας και να την φτιάξετε την επόμενη μέρα το πρωί, όπως είναι, την παίρνετε και την βάζετε στο ψυγείο σας. Εντάξει. Σε άλλη περίπτωση θα την αφήσετε να φουσκώσει, να διπλασιαστεί και θα συνεχίσουμε σε λίγο. 30 λεπτά χρειάστηκε για να υπάρχει αυτό το αποτέλεσμα. Λοιπόν, βάζουμε αλεύρι στον πάγκο μας. Έτσι, είναι τα 100 γραμμάρια που σας είπα επιπλέον. Αδειάζουμε τη ζύμη. Κοιτάξτε, είναι. Μαζεύουμε λιγάκι. Χωρίζουμε το ζυμάρι μας στη μέση και θα φτιάξουμε 2 λαγάνες. Αφήνουμε αυτό το κομμάτι στην άκρη και παίρνουμε το πρώτο. Πιέζουμε. Κοιτάξτε πώς ανοίγει. Με τα δάχτυλά σας τους δίνετε σχήμα. Παίρνουμε μια λαδόκολλα και μεταφέρουμε την πρώτη λαγάνα μας στη λαδόκολλα. Παίρνουμε το άλλο το ζυμάρι και κάνουμε το ίδιο πράγμα. Εάν σας κολλάει λίγο αλεύρι από πάνω, τη μεταφέρουμε σε λαδόκολλα και αυτή.
Καθαρίζουμε λίγο τον πάγκο για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, παίρνουμε τη λαγάνα, τη μεταφέρουμε σε ένα ταψί. Διαμορφώνουμε λιγάκι, έτσι, το πάχος και την ψύχα την ρυθμίζετε εσείς. Όσο ψηλό την κάνετε, τόσο πιο λίγη ψύχα θα βγάλει. Σε ένα μπολ θα βάλουμε ένα ποτήρι νερό, περίπου 200 γραμμάρια, και μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Ανακατεύουμε καλά, να λιώσει η ζάχαρη, και αυτό το κάνουμε για να κολλήσει το σουσάμι. Έτσι, δεν θα σας κολλήσει σε άλλη περίπτωση. Βέβαια εδώ μπορείτε να βάλετε και λίγο μέλι αν θέλετε αντί για ζάχαρη. Προσοχή μόνο στις αλλεργίες. Το νερό να είναι ζεστό. Λοιπόν, αλείφουμε τη λαγάνα, βάζετε νερό, μην το λιπάστε, θα το βοηθήσει το νερό, και να φουσκώσει, αλλά και να παραμείνει μαλακιά και σωστή. Αλείψαμε τη λαγάνα μας, βάλαμε σουσάμι. Προσοχή, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι αλλεργικοί στο σουσάμι, οπότε μπορείτε να κάνετε μία με σουσάμι και μία χωρίς, για να πιάσετε όλα τα γούστα. Βάζετε μπόλικο σουσαμάκι, και αφού την περιποιήθηκαμε, τη σκεπάζουμε και πάμε να φτιάξουμε την επόμενη. Την μεταφέρουμε σε ταψί. Την αλείφουμε και αυτή με νερό. Θα βάλουμε σουσάμι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι και με αυτή. Σκεπάζουμε. Και τώρα ανάβετε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσης να προθερμανθεί. Ο φούρνος μας ζεστάθηκε. Ο χρόνος που θα κάνει για να ζεσταθεί ο φούρνος φτάνει και περισσεύει για να ξεκουραστεί η λαγάνα. Λοιπόν, για να μην διαχωριστεί το πάνω μέρος με το κάτω, θα κάνουμε δαχτυλίες. Η χαρά του παιδιού. Βάζουμε να ψηθεί, να πάρουν ένα ωραίο χρώμα, έτσι, όσο ξεροψύνεται τόσο πιο νόστιμο γίνεται το σουσάμι, το ξέρετε, έτσι. Πάμε για ψήσιμο. Η πρώτη λαγάνα βγήκε, κοιτάξτε. Η άλλη ψήνεται, έτσι, 25 λεπτά ψήσιμο, αντιστάσεις, χαμηλά λιγάκι το ταψί στην πρώτη τελευταία σκάρα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυναικές απολαύσεις στο Facebook, και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας και καλά κούλουμα!